Καλώς ήρθατε στα Dr. Anytime Health Podcasts. Εδώ, με τη βοήθεια των ειδικών, διερευνούμε, μαθαίνουμε και δίνουμε λύσεις σε θέματα που μας απασχολούν και αφορούν στην υγεία μας. Είμαι η δημοσιογράφος Ελευθερία Γεωργάκαινα και σήμερα, μιας και το καλοκαίρι έφτασε, θα μιλήσουμε για το δέρμα μας και την προστασία του. Με τη βοήθεια του πλαστικού χειρουργού Θανάση Παπά θα μάθουμε πώς προκαλείται το μελάνομα και πώς μπορούμε να το διαγνώσουμε εγκαίρως ώστε να το θεραπεύσουμε. Γεια σας κύριε Παπά. Γεια σας. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Εμείς σας ευχαριστούμε. Να ξεκινήσουμε από αυτό που μόλις είπα. Έκθεση στον ήλιο εν ώψη και του καλοκαιριού. Μας αρέσει πάρα πολύ στις Ελληνίδες και στους Έλληνες ο ήλιος, αλλά μήπως έχει και βλαβερές συνέπειες? Βεβαίως, είναι ένα σοβαρό θέμα που όντως πρέπει να συζητήσουμε, διότι δεν πιστεύω ότι υπάρχει επαρκής ενημέρωση του κοινού. Ο ήλιος μπορεί να είναι φίλος μας, αλλά μπορεί να έχει και πολύ βλαπτικές συνέπειες. Ιδιαίτερα η παρατεταμένη ηλιοέκθεση μπορεί να έχει δυσάρεστα αποτελέσματα όπως η φωτογύρανση, οι ηριτίδες, αλλά και πιο σοβαρά θέματα όπως η καρκίνη του δέρματος. Να το πιάσουμε αυτό που είπατε, παρατεταμένη έκθεση. Δηλαδή πόση ώρα? Δεν πρέπει να μας πιάνει παράνοια και να είμαστε σαν τα βαμπύρ, να μην μας βλέπει καθόλου ο ήλιος. Μια λελογισμένη έκθεση στον ήλιο με την προβλεπόμενη ηλιοπροστασία είναι απόλυτα αποδεκτή. Αποφεύγουμε δηλαδή την έκθεση από τις 10 μέχρι τις 4 και τις υπόλοιπες ώρες φοράμε αντιλιακό υψηλής προστασίας, ιδανικά 20 λεπτά πριν βγούμε στον ήλιο. Και για πόση ώρα μπορούμε να εκτεθούμε στον ήλιο τις δύσκολες ώρες μεταξύ 10 το πρωί με 4 το απόγευμα που είπατε? Ιδανικά θα ήταν όσο το δυνατόν λιγότερο, δηλαδή θα μπορούμε να κάνουμε μια βουτιά και να βγούμε προς τα έξω. Επίσης, το νερό δεν μας προστατεύει από τις ηλιακές ακτινοβολίες, οπότε γι' αυτό το αντιλιακό μας πρέπει να έχει και μια αδιάβροχη προστασία. Βεβαίως, οι περισσότεροι από εμάς πάμε για μπάνιο ακριβώς εκείνη την ώρα, μεταξύ 11 και 4. Και μάλιστα πηγαίνουμε εκείνη την ώρα για να μαυρίσουμε κιόλας, φορώντας αντιλιακά με χαμηλό δείκτη προστασίας, προκειμένου να κάνουμε πιο σοκολατένιο μαύρισμα. Για μιλήστε μας γι' αυτό. Υπάρχει ψευδαίσθηση ότι επειδή είμαστε μεσογειακός λαός και μαυρίζουμε εύκολα, ότι είμαστε προστατευμένοι όσον αφορά τους καρκίνους του δέρματος. Η εγγενής μας δυνατότητα να μαυρίζουμε εύκολα μας προστατεύει από το να πάθουμε ένα ηλιακό έγκαυμα. Ωστόσο, Ωστόσο, δεν σημαίνει αυτό ότι οι ηλιακές ακτινοβολίες δεν περνάνε και δεν μπορούν να προκαλέσουν άλλα δυσάρεστα συμβάματα. Άρα, οι άνθρωποι που έχουν πιο ανοιχτόχρωμη επιδερμίδα, απλώς μπορεί να πάθουν περισσότερα εγκάβματα. Οι άνθρωποι με ανοιχτόχρωμο φαινότυπο είναι πιο επιρρεπείς στο να καίγονται πιο εύκολα, είναι περισσότερο επιρρεπείς στην ανάπτυξη διαφόρων τύπων δερματικών καρκίνων. Εδώ θα πρέπει να πούμε ότι οι πιο ήπιες μορφές, όπως τα βάσικο-κυταρικά και τα άκαθο-κυταρικά, έχουν ως κυρία αιτιολογία την αθροιστική έκθεση στην ηλιακή ακτινοβολία. Δηλαδή γι' αυτό και εμφανίζονται σε μεγαλύτερες ηλικίες. Αντιθέτως, το μελάνομα, που είναι και ο πιο επιθετικός καρκίνος του δέρματος, γι' αυτόν ενοχοποιείται η απότομη έκθεση, ένα απότομο ηλιακό έγκαυμα σε παιδική και εφηβική ηλικία. Το μελάνομα όμως δεν εμφανίζεται σε μεγαλύτερες ηλικίες? Το μελάνομα εμφανιζόταν μέχρι πρόσφατα σε μεγαλύτερες ηλικίες, πλέον όμως δυστυχώς ο μέσος όρος της ηλικίας έχει αρχίσει να κατεβαίνει. Γιατί μπορεί να εκτεθεί ένα παιδί, ένας έφηβος ξαφνικά για κάποιες μέρες, για κάποιες ώρες στον ήλιο? Η παθογένεια του μελανόματος είναι λίγο πολυσυλλεκτική. Εμπλέκεται μια γενετική προδιάθεση με έναν υψηλό αριθμό σπήλων και μια απότομη έκθεση, δηλαδή ένα έγκαυμα στην παιδική ή εφηβική ηλικία. Ακόμα και μία φορά σε κάποιον που έχει τη γενετική προδιάθεση αρκεί για να αποτελέσει το trigger για να εξελιχθεί ένα σπήλο σε μελάνομα. Άρα είναι κληρονομικό και κληρονομικό το μελάνομα? Είναι πολυπαραγωγικό. Σίγουρα κάποιος που έχει έναν συγγενή πρώτου βαθμού έχει αυξημένες πιθανότητες σε σχέση με κάποιον που δεν έχει να εμφανίσει μελάνομα. Για να μιλήσουμε για τους σπήλους, τις κοινώς λεγόμενες ελιές για εμάς. Ναι. Πότε πρέπει έτσι λίγο να θορυβηθούμε? Πότε πρέπει να τις ψάξουμε? Πότε να κάνουμε μια χαρτογράφηση? Οι ελιές, λοιπόν, οι κοινώς λεγόμενες ελιές, οι σπήλοι, είναι και αυτές ουσιαστικά ένα συνονθήλευμα μελανινοκυτάρων. Τα μελανινοκύτταρα είναι κύτταρα που έχουμε στο σώμα μας, τα κύτταρά μας, και τι κάνουν? Αυτό που όλοι λέμε το ωραίο μαύρισμα που μας αρέσει και μας κάνει πολύ πιο όμορφους, ουσιαστικά τι είναι? Αντιδράνε αυτά τα κύτταρα στην έκθεση μας στον ήλιο, γιατί και βγάζουν τη μελανίνη, για να προστατεύσουν τα κύτταρά μας από την ηλιακή ακτινοβολία.
Ουσιαστικά το μαύρισμα είναι ένας μηχανισμός προστασίας του δέρματος απέναντι στην ηλιακή ακτινοβολία. Πολλές φορές αυτά τα μελανοκύτταρα όταν συνενώνονται στο χωρίο δημιουργούν τους λεγόμενους σπήλους ή ελιές. Προφανώς και εδώ υπάρχει μια γενετική προδιάθεση, γιατί άλλοι δεν έχουν καθόλου και άλλοι έχουν περισσότερους. Σίγουρα από μια ηλικία και μετά, όταν εμφανίζονται αυτοί οι σπήλοι, είναι καλό να γίνεται μια χαρτογράφηση, μια παρακολούθηση από ειδικό, 1 με 2 φορές το χρόνο, ιδιαίτερα αν έχουμε πολύ μεγάλο αριθμό σπήλων. Οι σπήλοι, οι ελιές δεν εμφανίζονται κατά την πάροδο των ετών, δηλαδή ένα παιδί δεν έχει πολύ λιγότερες ελιές από ότι ένας ενήλικας 40 ετών. Ακριβώς γι' αυτό το λόγο. Οι σπήλοι ξεκινάμε, εκτός αν μιλάμε για ένα συγγενή σπήλο, δηλαδή ένα σπήλο με τον οποίο το παιδί γεννήθηκε. Οι υπόλοιποι σπήλοι, όσο περνάει ο καιρός, επειδή και σε αυτή τη διαδικασία εμπλέκεται η έκθεση στην ηλιακή ακτινοβολία, όσο περνάνε τα χρόνια, τόσο πιθανόν περισσότερο να εμφανίσουμε σπήλους, όπως επίσης και στην εγκυμοσύνη, γιατί είναι οι ορμονικοί λόγοι που οδηγούν στην εμφάνιση αυτών. Υπάρχουν κάποιες ελιές οι οποίες θεωρούνται με γυμνό μάτι, για εμάς που δεν ξέρουμε, πιο επικίνδυνες από ότι άλλες? Αυτές που θεωρούνται αθώες είναι αυτές που συνήθως είναι γύρω-γύρω από το λαιμό ή γύρω από τα μάτια, που κρέμονται ουσιαστικά από ένα μίσκο. Είναι αυτές που λένε γενικώς κρεατοελιές, ναι. Οι οποίες η επιστημονική τους ονομασία είναι θυλώματα. Αυτές γενικά είναι αθώες. Γενικώς δεν πάμε να βγάλουμε όλους τους σπήλους, γιατί και δεν υπάρχει λόγος και θα γεμίσουμε ουλές. Αυτό που πρέπει να μας κινήσει την περιέργεια είναι αν ένας σπήλος είναι εξελισσόμενος, δηλαδή αν αλλάξει το μέγεθος του, αν μεγαλώνει, το χρώμα του, το σχήμα του, και αν το νιώθουμε περίεργα, δηλαδή αν μας ξύνει, αν μας φαγουρίζει ή αν αιμορραγεί. Αυτά είναι σημεία που μας χτυπάνε ένα καμπανάκι και θα πρέπει να συμβουλευτούμε έναν ειδικό. Και το να είναι επίπεδη η ελιά με το δέρμα και να μην εξέχει. Αυτό δεν είναι απαραίτητα κάποιος αθωωτικός ή ενοχοποιητικός παράγοντας. Μάλιστα. Έχουμε και ελιές που εξέχουν, που είναι εντελώς αθώες, αλλά μπορεί να είναι και επικίνδυνες, και επίπεδες ελιές που μπορεί να ανήκουν σε μία από τις δύο κατηγορίες. Μπορεί μία ελιά να εξελιχθεί σε καρκίνο, σε μελάνομα? Τα μελανόματα μπορούν είτε να αναπτυχθούν σε ελιά σε ποσοστό 20 με 30%, είτε να αναπτυχθούν από μόνο τους. Άρα τα πιο συχνά δεν αναπτύσσονται σε προϋπάρχουσες ελιές, αναπτύσσονται από μόνο τους. Παρ' όλα αυτά, όπως πολύ σωστά είπατε, μπορεί ένας σπήλος, ιδιαίτερα αυτό που λέμε ένας δυσπλαστικός σπήλος, δηλαδή ένας σπήλος ο οποίος έχει κάποια περίεργα χαρακτηριστικά τα οποία δεν εμφανίζονται στους υπόλοιπους, να εξελιχθεί σε κάποιο μελάνωμα. Τι εννοείται περίεργα χαρακτηριστικά? Να μην είναι το σχήμα ομοιόμορφο, ας πούμε? Αυτά κυρίως είναι χαρακτηριστικά τα οποία βλέπουμε στο μικροσκόπιο. Δεν είναι κάτι που αναγνωρίζεται διαγυνού οφθαλμού. Δεν μπορούμε να το καταλάβουμε. Όχι. Άρα, σαν πρόληψη, εσείς θα λέγατε να αφαιρούμε τους σπήλους, γιατί το 20 με 30% είναι ένα μεγάλο ποσοστό. Το 20 με 30% των μελανομάτων αναπτύσσονται από σπήλο. Δεν λέμε ότι το 20 με 30% των σπήλων θα γίνουν μελανόματα. Ωραία. Έτσι. Ναι. Όπως είπαμε, δεν πηγαίνουμε να αφαιρέσουμε όλους τους σπήλους, γιατί και δεν υπάρχει λόγος τις περισσότερες φορές και θα γεμίσουμε ουλές. Το σωστό είναι να παρακολουθούνται από έναν ειδικό, ο οποίος θα τις φωτογραφίσει, κάνει αυτό που λέμε μια φωτοτεκμηρίωση, και έτσι στους επόμενους 6 μήνες μπορεί να ελέγξει την πρόοδό τους. Αν δηλαδή αυτό, ή τις μεταβολές τους. Αν υπάρχουν κάποιες μεταβολές που μας προβληματίζουν, τότε αυτός θα πρέπει να αφαιρεθεί και να σταλεί για ιστολογική εξέταση. Γιατρέ, πάμε να δούμε τα βήματα. Έρχεται ένας ασθενής, μια ασθενής στο ιατρείο σας. Με τι συμπτώματα, για να δει τελικώς ότι ενδεχομένως σε πρώιμο στάδιο πάσχει από μελάνομα? Συνήθως αυτό που τους προβληματίζει είναι ότι είναι μια ελιά η οποία δεν υπήρχε εκεί και εμφανίστηκε ξαφνικά. Σε πιο προχωρημένα στάδια μπορεί να πει ότι μια ελιά μάτωσε ή ότι νιώθει κάποια φαγούρα, κάποιο κνισμό, όπως λέμε. Αυτά είναι συνήθως τα συμπτώματα που οδηγούν έναν άνθρωπο να μας επισκεφτεί. Άρα δεν πρέπει αυτά να τα παραβλέπουμε, γιατί πολλές φορές δεν είναι τίποτα και το αφήνουμε. Αυτό είναι το μεγαλύτερο λάθος. Και στο μελάνομα, αν το προλάβουμε σε αρχικό στάδιο, η επιβίωση είναι πάνω από 95%. Μπράβο. Δυστυχώς, όταν αυτό το στάδιο ξεφύγει, τότε η πρόγνωση είναι δυστυχώς δυσμενέστερη. Εξελίσσεται γοργά το μελάνομα? Εξαρτάται από τον τύπο. Υπάρχουν κάποιοι τύποι οι οποίοι εξελίσσονται αργά και μετά εξελίσσονται πιο γρήγορα, και υπάρχουν άλλοι που είναι πιο επιθετικοί εν τη γενέση τους. Δεν μπορείτε να μιλήσετε με χρόνους, Δυστυχώς όχι. Αυτό είναι. Γιατί έχει να κάνει με το κάθε περίπτωση είναι διαφορετική. Πολύ ωραία. Και έρχεται λοιπόν στο ιατρείο σας ένας άνθρωπος ο οποίος έχει προβληματιστεί από μια ελιά που τελικώς εσείς καταλαβαίνετε, κάνετε τη διάγνωση ότι είναι μελάνομα, και ποια είναι η διαδικασία παρακάτω?
Αρχικά βγαίνει σε πολύ λεπτά όρια προκειμένου να σταλεί για βιοψία, για να δούμε αν είναι μελάνομα ή αν είναι κάποιος Τι εννοείται σε λεπτά όρια? Δηλαδή πάμε περίπου στα 2 χιλιοστά από τα όρια της βλάβης. Ναι. Κατόπιν, αν αυτό βγει στο ιστολογικό πόρισμα ότι είναι μελάνομα, πρέπει να έχουμε κάποιες διαδικασίες που πρέπει να ακολουθούν. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι αφενός να μην γυρίσει πίσω, να μην κάνει αυτό που λέμε μια τοπική υποτροπή. Άρα τότε πηγαίνουμε και το αφαιρούμε ακόμα πιο φαρδιά, δηλαδή περίπου στα 1 με 2 εκατοστά. Και το δεύτερο στάδιο είναι να δούμε αν έχει πάει πουθενά αλλού. Αυτό μπορεί να πάει είτε με το αίμα, να κάνει μια μετάσταση αιματογενή, δηλαδή να έχει πάει στα σπλάχνα. Άρα κάνουμε μια απεικόνηση με αξονικές και μαγνητικές τομογραφίες για να δούμε αν έχει πάει πουθενά αλλού, ή αν έχει πάει στους επιχώρους λεμφαδένες, δηλαδή στην πλησιέστερη λεμφαδενική ομάδα. Αυτό γίνεται με μια ειδική εξέταση την ημέρα του χειρουργείου, που θα αφαιρεθεί το μελάνομα πιο φαρδιά. Με ειδικές τεχνικές και στη συνεργασία με την πυρηνική ιατρική πηγαίνουμε και βρίσκουμε τους λεμφαδένες στους οποίους θα μπορούσε να έχει πάει το μελάνομα. Είναι μια διαδικασία η οποία λέγεται λεμφαδένας φουρός, δηλαδή είναι ο πρώτος φουρός μιας ομάδας που δέχεται τη λέμφο από τη συγκεκριμένη περιοχή που υπήρχε το μελάνομα. Άρα, αν αυτός έχει εμπλακεί, μπορεί να έχει πάει και στους υπόλοιπους. Αν αυτός όμως είναι ελεύθερος, είναι σχετικά απίθανο να έχει πάει στους υπόλοιπους λεμφαδένες. Το χειρουργείο είναι ένα χειρουργείο, ας το πω απλοϊκά, καρκίνου, δηλαδή ένα δύσκολο χειρουργείο, χρειάζεται αποθεραπεία, ή επειδή είναι στο δέρμα είναι κάτι πιο απλό? Είναι ένα χειρουργείο που γίνεται με γενική αναισθησία. Παρ' όλα αυτά, η ημέρα νοσηλείας είναι ημερήσια, δεν χρειάζεται δηλαδή πολλές φορές να παραμείνει ο ασθενής μέσα. Παρ' όλα αυτά, όταν εμπλέκονται το χειρουργείο στις λεμφαδενικές ομάδες, όλα τα χειρουργεία έχουν τους κινδύνους τους. Έτσι, από μια αιμορραγία, μια φλεγμονή, και συγκεκριμένα επειδή εμπλέκονται και οι λεμφαδένες, θα μπορούσε εκεί να υπάρχει μια συλλογή λέμφου στην περιοχή. Είπατε για την έκθεση στον ήλιο. Το σολάριουμ μήπως είναι η λύση ώστε να έχουμε μαύρισμα, αλλά να μην κινδυνεύουμε, ή έχει ενοχοποιηθεί? Είναι δυστυχώς πολύ προσφυλής μέθοδος του να μαυρίζουμε το χειμώνα. Είναι, όπως λένε κάποιοι, να προετοιμαζόμαστε για το καλοκαίρι. Αυτό είναι, να προετοιμαζόμαστε για το καλοκαίρι βασικά. Παρ' όλα αυτά, ο κόσμος πρέπει να είναι ενημερωμένος. Αν μπείτε στο site του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας και δείτε τα καρκινογόνα τάξης 1, είναι το τσιγάρο, ο αμίαντος και το σολάριουμ από το 2009. Στην Αυστραλία, όπου υπάρχει ο μεγαλύτερος επιπολασμός καρκίνων λόγω της τρύπας του όντος από πάνω, όπως και στη Βραζιλία, έχει απαγορευτεί το σολάριουμ δια νόμου σε ολόκληρη τη χώρα. Δεν υπάρχουν δηλαδή σολάριουμ πουθενά, ούτε στην Αυστραλία, ούτε στη Βραζιλία. Και εάν θέλει κάποιος να μαυρίσει, εσείς λέτε ότι είναι κακό το να μαυρίσει γενικά, έτσι? Ναι. Δηλαδή, μπορεί να μου πείτε ότι μπορείς να φοράς ένα αντιλιακό με δείκτη προστασίας, αλλά να είναι υψηλός, αλλά δεν ξέρω. Τι θα προτείνατε? Υπήρχε κάποιος καθηγητής δερματολογίας παλιότερα εδώ στην Αθήνα, ο οποίος όταν άρχισε να ασχολείται με το μελάνομα και τους καρκίνους του δέρματος γενικότερα, είπε ότι αν μου έδινε ο νομοθέτης τη δυνατότητα να ποινικοποιήσω την ηλιοθεραπεία, θα το έκανα. Τι λέτε? Δυστυχώς είναι στον τρόπο ζωής και στο lifestyle. Προφανώς όλοι είμαστε πιο ωραίοι και πιο όμορφοι όταν είμαστε μαυρισμένοι. Παρ' όλα αυτά, θα πρέπει να αποφεύγετε όσο το δυνατόν περισσότερο. Μπορεί να πείτε ότι καλύτερα να αποφεύγεις την ηλιακή ακτινοβολία στο πρόσωπο από ότι στο σώμα, δηλαδή θα μπορούσαμε να το διαλέξουμε, ή είναι όλο το ίδιο? Είναι όλο το ίδιο. Ούτως ή άλλως τα μελανόματα έχουν μια τάση εμφάνισης στις γυναίκες στα πόδια περισσότερο, παλαιότερα λόγω της φούστας, και στους άντρες στον κορμό, διότι ήταν πιο εκτεθειμένη η κορμή των άρρενων ασθενών. Ναι. Και αφού μιλάμε για ηλιοθεραπεία και σας έχουμε εδώ, μιλήστε μας για τη φωτογύρανση. Η φωτογύρανση λοιπόν είναι το μόνο πράγμα ίσως που μπορεί να ευαισθητοποιήσει τον κόσμο περισσότερο, για να σταματήσουμε την ηλιοθεραπεία. Περισσότερο από ότι το να γιατί δεν πάει ο νους μας το κινδυνεύεις. Είναι πολύ χαρακτηριστικό ότι στα εξωτερικά γιατρεία αυτό ίσως θα ήταν και ένα ενδιαφέρον, αν το επιτρέψουν και οι ίδιοι ασθενείς, να κάνεις μια συγκριτική μελέτη από κόσμο που έρχεται κυρίως που ασχολείται με αγροτικές εργασίες. Αν βάλεις δύο ανθρώπους δίπλα-δίπλα της ίδιας ηλικίας, που ένας εκτίθεται όλη μέρα στον ήλιο και ο άλλος όχι, κάνει δουλειά γραφείου, είναι εντυπωσιακό το πόσες είναι οι διαφορές. Και αυτό γιατί ο ήλιος προκαλεί βλάβη στο δέρμα μας και αυτό που λέμε μια ηλιακή ελάστωση, δηλαδή χάνει το δέρμα την ελαστικότητά του και τις ιδιότητες που είχε. Και σε γερνάει. Ακριβώς. Και αυτό δεν φτιάχνει. Φτιάχνει είτε μόνο χειρουργικά,
είτε με κάποιο είδους παρέμβαση από τον πλαστικό χειρουργό, αλλά σίγουρα δεν μπορείς να πετύχεις το δέρμα που είχες στα νιάτα σου. Ναι, αλλά επειδή είστε πλαστικός χειρουργός, σε ένα πόδι φωτογυρασμένο, δεν ξέρω αν το λέω σωστά, Ναι. τι κάνεις? Σε ένα πόδι φωτογυρασμένο, σπάνια απασχολεί αυτόν που το έχει. Συνήθως το πρόσωπο είναι. Συνήθως το πρόσωπο είναι το θέμα, το πρόβλημα. Ποιο είναι το αποτέλεσμα, ότι έχεις πολλές ρητίδες? Έχεις πολλές ρητίδες και μια πολύ έντονη χαλάρωση. Ενίοτε έχεις και κάποιες δυσχρωμίες. Αυτό που λέμε πανάδες ή φακίδες, πολλές φορές και αυτά. Ωραία. Και σε αυτά οφείλονται στην έκθεση στον ήλιο. Ναι, οπότε εκεί πας για facelift. Είτε για facelift, είτε για κάποια χημικά peeling, είτε για laser, για οτιδήποτε μπορεί ουσιαστικά να βγάλει, ας πούμε, μια εξωτερική στιβάδα της επιδερμίδας και να βγει μια καινούργια πιο φρέσκια. Παρ' όλα αυτά, όπως είπατε πολύ σωστά, σε περιπτώσεις έντονης χαλάρωσης, μόνο η χειρουργική μέθοδος, συγκεκριμένα το facelift, έχουν αποτέλεσμα. Μάλιστα. Μήπως η λύση μας για όσους θέλουμε να μαυρίσουμε είναι να εφαρμόζουμε αυτές τις κρέμες self-tanning? Πολύ ενδιαφέρουσα ερώτηση. Όντως αυτές οι κρέμες βοηθάνε στο να μαυρίσεις. Παρ' όλα αυτά και αυτές δουλεύουν με έναν τρόπο ο οποίος είναι ακόμα υποδιερεύνηση. Δηλαδή ουσιαστικά κάνουν τα μελανινοκύτταρά μας πιο δραστήρια. Ναι, αλλά δεν εκτιθέμεθα στον ήλιο. Σωστά. Προς το παρόν δεν υπάρχει κάποιο ενοχοποιητικό στοιχείο για αυτές τις κρέμες. Παρ' όλα αυτά ουσιαστικά οδηγούν το κύτταρο σε ένα overdrive, όπως λέμε. Και αυτό ακόμα ψάχνουμε να δούμε αν έχει κάποια επίπτωση ή όχι. Τώρα θα σας κάνω μια προσωπική ερώτηση. Δηλαδή εσείς δεν μαυρίζετε? Πηγαίνετε τώρα στην παραλία και τι είστε, στο beach bar κάθεστε μόνο? Η αλήθεια είναι ότι παλαιότερα, όπως λέγανε οι φίλοι μου, έδινα τα στάνταρς του μαυρίσματος με μαρμελάδες και λάδια και όλα τα σχετικά προϊόντα τα οποία βοηθούσαν στο να μαυρίσω. Χωρίς προστασία, Χωρίς προστασία. Ναι. Από τη στιγμή όμως που έκανα το διδακτορικό μου και γνώρισα έναν δυστυχώς καινούριο μεγάλο κόσμο, αποφεύγω τον ήλιο όσο το δυνατόν περισσότερο. Γιατί εσείς κάνετε διδακτορικό ακριβώς στο μελάνομα. Παίζει ρόλο ο δείκτης προστασίας, επειδή το είπατε, του αντιλιακού? Σίγουρα. Το αντιλιακό μας λέει πόσες φορές περισσότερο αντέχουμε να κάτσουμε στον ήλιο. Ο δείκτης προστασίας αυτό σημαίνει ότι ένας δείκτης προστασίας 10 είναι ότι αν καίγομαι στο 1 λεπτό θα καώ σε 10 λεπτά. Λέω ένα τυχαίο παράδειγμα. Προτιμάμε περισσότερο δείκτη 30 ή 50. Ένα άλλο σημείο που πρέπει να τονίσουμε είναι ότι όταν είμαστε στην ομπρέλα κάτω από τον ήλιο, που νομίζουμε ότι είμαστε προστατευμένοι, προφανώς είμαστε πολύ περισσότερο από ότι όταν είμαστε στον ήλιο. Παρ' όλα αυτά, ο ήλιος αντανακλάται και στην άμμο και στο νερό. Άρα ουσιαστικά έχουμε μια έμεση έκθεση στον ήλιο και γι' αυτό ακόμα και κάτω από την ομπρέλα πρέπει να φοράμε αντιλιακό. Αντίστοιχα, όσοι κάνουν πορεία στο βουνό, που νομίζουν ότι το αντιλιακό το βάζουμε μόνο στη θάλασσα, εκεί τα πράγματα είναι ακόμα χειρότερα. Διότι επειδή μειώνεται το ύψος, μειώνεται η απόστασή μας από τον ήλιο, άρα εκεί είμαστε πιο επιρρεπείς στις βλαπτικές ενέργειες της ηλιακής ακτινοβολίας. Σωστά. Γι' αυτό βλέπουμε καμένα πρόσωπα όταν κάνουν σκι. Ακριβώς. Πολύ σωστά. Οπότε αν έπρεπε κλείνοντας να μας δώσετε 1-2 tips τώρα το καλοκαίρι, τι να κάνουμε για να προλάβουμε τα χειρότερα? Τα tips λοιπόν είναι αποφυγή της έκθεσης στον ήλιο τις επικίνδυνες ώρες, εφαρμογή φωτοπροστασίας με αντιλιακά, γυαλιά ηλίου, καπέλο και ιδιαίτερα και στα παιδιά τον ειδικό ρουχισμό με τα μακριά μανίκια και φυσικά τακτικό έλεγχο από κάποιον εξειδικευμένο γιατρό 1 με 2 φορές το χρόνο. Μάλιστα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Παπά, που ήσασταν κοντά Χαρά μας. μου. Σας ευχαριστούμε πολύ που μας ακούσατε. Εμείς θα επανέλθουμε σύντομα με νέο Dr. Anytime Health Podcast και θα συζητήσουμε θέματα που ξέρουμε ότι σας απασχολούν. Μην ξεχάσετε να μας ακολουθήσετε στο Spotify, τα Apple και τα Google Podcasts για να είστε ενημερωμένοι για τα νέα μας επεισόδια. Και να θυμάστε, με το Dr. Anytime είστε σε καλά χέρια.